είναι πάντα απαραίτητη η αφαίρεση ενός ινομιώματος και μάλιστα σε ορισμένες περιπτώσεις είναι και κακό να αφαιρέσεις ινομίωμα πριν την έναρξη αναπαραγωγικής προσπάθειας. Γιατί αν λοιπόν κανείς μπει στον κόπο να κάνει λαπαροσκοπική αφαίρεση ενός ή περισσότερων ινομιωμάτων που κανονικά δεν θα έπρεπε να αφαιρεθούν, χάνει πολύτιμο χρόνο στην αναπαραγωγική προσπάθεια, στην έναρξη αναπαραγωγικής προσπάθειας, γιατί θέλει 6-9 μήνες, ορισμένοι χειρουργοί ζητάνε 9 μήνες για την επούλωση της μήτρας και αυτό το 9 μήνο σε κάποιες ηλικίες είναι εξαιρετικά χρήσιμο και εξαιρετικά σημαντικό. Άρα, πολύ σημαντικό να αφαιρούνται μόνο ινομιώματα που παίζουν ανταγωνιστικό ρόλο στην επιτυχία της εξωσωματικής ή της φυσικής προσπάθειας. Ποια είναι η ένδειξη? Μπαίνουν μέσα στην κοιλότητα της μήτρας, λειτουργούν ανταγωνιστικά, μπαίνουν και αλλοιώνουν έστω και κατ' ελάχιστο το σχήμα της κοιλότητας της μήτρας. Ναι, αυτά πρέπει να αφαιρεθούν. Τα ινομιώματα, εάν αφαιρεθούν ιστεροσκοπικά, ουσιαστικά 1 ή 2 μήνες μετά μπορεί κανείς να ξεκινήσει την αναπαραγωγική του προσπάθεια. Εάν είναι ένα μεγάλο ινομίωμα που προβάλλει μέσα στην κοιλότητα που δεν μπορεί να αφαιρεθεί ιστεροσκοπικά και μιλάμε τότε για λαπαροσκοπική αφαίρεση, τότε χρειάζεται 6 με 8 μήνες περίπου επούλωσης της μήτρας. Οι οθήκες είναι ένα πολύτιμο όργανο, το οποίο έχει ένα συγκεκριμένο αριθμό οαρίων με το οποίο γεννιέται μια γυναίκα. Όταν εμείς ως χειρουργοί πάμε και αφαιρούμε έστω και με την παραμικρή λεπτομέρεια και την παραμικρή ευαισθησία απέναντι στο όργανο μία κίστη, αναγκαστικά θυσιάζουμε ένα μέρος του φλοιού της οθήκης. Άρα θυσιάζουμε κάποιες, τουλάχιστον δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες οάρια. Αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για κάποιες γυναίκες, γιατί δεν γεννιόνται όλες οι γυναίκες με καλά αποθέματα οαρίων. Υπάρχει μία συγκεκριμένη κίστη που σχετίζεται με τη δυσκολία στην αναπαραγωγή και στη φυσική σύλληψη, αυτές που λέμε ισκολατοειδείς ή αλλιώς ενδομητριωσικές κίστες. Επειδή λοιπόν αυτή η καλοειδής πάθηση έχει ενοχοποιηθεί για το περίπου 50% των γυναικών ή των ζευγαριών που αντιμετωπίζουν αυτό που λέμε ανεξήγητη υπογονιμότητα, δηλαδή προσπαθούν και αρκετό χρονικό διάστημα και ενώ τα έχουν όλα καλά, αυτά τα ζευγάρια λοιπόν που δεν είναι και λίγα, είναι πολλά, στο 1 τρίτο των περιπτώσεων η δυσκολία τους οφείλεται σε αυτή την πάθηση. Αν αφαιρέσει μια κίστη, ας πούμε, μια ενδομετριωσική λαπαροσκοπικά στην οθήκη, μπορεί στον επόμενο μήνα να προσπαθήσει φυσιολογικά ή και με υποβοηθούμενη αναπαραγωγή.